Νίκο, θα μας πεις την ιστορία του τι έχει συμβεί σε αυτό το φάρο. Ναι, εδώ η ιστορία ξεκινάει από το 1200, όπου ήταν ναός του Απόλλωνα και γινόντουσαν διάφορες θυσίες. Μετέπειτα από το 400 π.Χ. και μετά, εδώ πέρα πετούσαν τους φυλακισμένους και τους κατάδικους και όποιος ζούσε, υπήρχε η φήμη τότε ότι του χαρίζαν τη ζωή. Αν ζούσε κάποιος, δεν έχει 60-70 μέτρα ύψος και βράχια, κοφτερά. Το μέρος εδώ είναι γνωστό από την αρχαία πίτρια της Απφό, όπου ο Φάοντας αρνήθηκε τον έρωτά της και αυτή πάνω στην απόγνωσή της πήδηξε από τα βράχια, όπου έκτοτε έχει καθιερωθεί ένας χώρος όπου υπάρχουν πάρα πολλές αυτοκτονίες ερωτευμένων, που κάποιος ή απαρνείται τον έρωτά τους ή βρίσκει καλοτέρι. Με τελευταίο παράδειγμα πριν 1,5 χρόνο, ότι κάποιος, επειδή τον εγκατέλειψε η γυναίκα του, ήρθε και πήδηξε εδώ, όπου τον βρήκαν μέσα στη θάλασσα κάποιοι Ιταλοί ψαροντοφεκάδες. Έχω ακούσει για πάρα πολλές αυτοκτονίες, εγώ θα έλεγα πάνω από 20 αυτοκτονίες, και δεν ξέρουμε και κάποιες στα αρχαία χρόνια οι οποίες δεν μαθεύτηκαν ποτέ. Εδώ, Νίκο, έχει ακουστεί καμιά ιστορία, κάποιος μύθος για παραφυσικά φαινόμενα, κάποια μαρτυρία, κάποιοι ανθρώποι να λένε κάτι ή να έχουν δει κάποια εμφάνιση εδώ? Εδώ από ντόπιους έχουν ακουστεί διάφορες ιστορίες, κυρίως από τσοπάνιδες δηλαδή, που τέτοια, και έχω ακούσει από τον παππού μου κάποιες ιστορίες, οι οποίες λέγανε για μια γυναίκα με ένα άσπρο χιτώνα. Πάντε το παρουσιάζανε. Μπορεί να συνδέεται με με τις αυτοκτονίες που έχουν γίνει, δηλαδή κάποια ερωτευμένη να αυτοκτόνησε και να εμφανίζεται μετά? Αν δεν υπήρχε κάποια ψευδέστηση ή κάποια να είχε επιδείξει με άσπρα ρούχα και κάποιος ντόπιος δεν την είδε, εγώ θα τη συνδύαζα δηλαδή τη Τσαφό με έναν άσπρο χιτώνα αρχαίο. Οπότε μιλάμε για την αρχαιότητα, από την αρχαιότητα. Από την αρχαιότητα, ναι, έχει γίνει αυτό το θέμα. Μάλιστα μέχρι πριν 10-15 χρόνια γίνονταν και κάποιες τελετές μαύρης μαγείας. Είχαν φτιάξει ένα άγαλμα εκεί το οποίο το γκρέμισε στο πολεμικό ναυτικό και πάντα έβρισκες καμένα, κεριά, ρούχα, πολλά πράγματα. Ερχόντουσαν για τελετές δηλαδή. Ναι, είχε ένα μεταλλικό μικρό σαν ανθρωπάκι είχαν φτιάξει, περίπου στα 60-70 εκατοστά περίπου, και πάντα έβρισκες καμένα πράγματα γύρω-γύρω. Αυτό ποιος το είχε φτιάξει το άγαλμα? Δεν ξέρουμε αυτός ποιος το είχε φτιάξει, υπήρχε για κάποια χρόνια. Το πολεμικό ναυτικό που είχε δικαιοδοσία εδώ το φάρο, το γκρεμίσαν αυτό και δεν υπάρχει πλέον. Έκτοτε δεν ήθελε κανένας να κάνει κάποια τελετή. Απλώς υπάρχουν μαρτύριες ντόπιων. Έχει τίποτα εκεί μέσα? Κάτι διάδορε, κάτι εδώ πέρα λέω. Δεν βλέπω κάτι τώρα εδώ. Εδώ ήταν. Κοίταξε, τώρα αν το σημείο αυτό πραγματικά εμφανίζει κάποιες ανεξήγητες δραστηριότητες, πιθανόν τώρα το βράδυ που θα κάνουμε την έρευνα να εμφανιστεί κάτι. Όπως έχω πει όμως και στο παρελθόν, ότι πολλές φορές πολλά φαινόμενα δεν εμφανίζονται κατά την έρευνα, γιατί είναι μια πολύ μικρή χρονική στιγμή που κάνουμε την έρευνα. Είναι μόνο σίγουρο και... το όνομα, αλλά... Εμείς δεν θέλουμε να είμαστε όπου πηγαίνουμε να βλέπουμε φαντάσματα, εμείς θέλουμε να υπάρχει κάτι για να το καταγράψουμε. Αλλιώς δεν υπάρχει και λόγος να την κάνουμε την έρευνα. Απλά μόνο αυτό που είδαμε, ότι μόλις ήρθαμε σε αυτό το χώρο, σήκωσε αέρα πάρα πολύ δυνατό. Δεν ξέρω αν είναι τυχαίο, αλλά... Υπάρχουν φυσικά φαινόμενα, αλλά αυτό δεν σημαίνει και τίποτα, γιατί σε πολλές περιπτώσεις για να συμβεί κάποια ανεξήγητη δραστηριότητα πρέπει να υπάρχουν κάποιες συγκυρίες που ίσως αυτή τη στιγμή να μην υπάρχουν που ήρθαμε εμείς. Ναι. Αλλά σαν έρευνα, σαν χώρος είναι πραγματικά μαγευτικός και καταλαβαίνεις αμέσως ότι είναι ένας χώρος ενεργειακός πάρα πολύ έντονος. Έχουν αλλάξει... Αντώνη, βλέπεις τίποτα εκεί? Δεν βλέπω, αλλά εδώ κάτι σαν άκουσα, αλλά... Εντάξει, μπορεί να είναι και ζώο εκεί πέρα. Γενικά είδες τίποτα παράξενο? Όχι, δεν είδα κάτι παράξενο. Έναν ήχο άκουσα μόνο έτσι μυστήριο. Ήχος μπορεί να είναι και από ζώα. Ναι, σίγουρα. Το μόνο σίγουρο που μπορεί να είναι και κάποιο βοήθεια.
Να δω και από εδώ πιο ψηλά. Εγώ δεν βλέπω κάτι ανεξήγητο σε αυτό το χώρο προς το παρόν, έτσι, γιατί όσες ώρες είμαστε εδώ δεν έχω δει κάτι που να είναι... Βέβαια θα ανοιχτούμε τώρα, θα κάνουμε και μια τελευταία περιμετρική που ο καθένας θα πιάσει και ένα σημείο για να δούμε αν όντως Θα δούμε κάτι. θα δούμε κάτι. Ή θα ακούσουμε κάτι. Έτσι, νομίζω ότι η καλύτερη τεχνική είναι να απλωθούμε στο χώρο, ο καθένας να αναλάβει και ένα σημείο να ελέγχει και να δούμε από εκεί πέρα τι μπορεί να συμβεί. Νίκο, 20 ώρες εδώ είδες τίποτα ή αντιλήφθηκες κάτι περίεργο, ανεξήγητο? Δεν έχω ακούσει κάτι, ούτε έχω αντιληφθεί κάτι. Μόνο τα κύματα που χτυπάνε πάνω στα βράχια ακούγονται. Δεν έχω ακούσει κάτι περίεργο. Εδώ έχουμε κυκλώσει γενικά το φάρο. Έχουν βάλει τα σίδερα εδώ για τις κακοκτονίες. Λία, εσύ είδες τίποτα? Όχι, Αντώνη, δεν έχω ακούσει κάτι. Θα μείνουμε αρκετή ώρα ακόμη μέχρι να δούμε αν θα συναντήσουμε κάτι ή θα ακούσουμε. Δεν έχει κάτι ακόμα. Και εγώ που γυρνάω γύρω-γύρω δεν βλέπω κάτι περίεργο. Κάτι περίεργο δεν έχουμε ακούσει. Εγώ και εγώ να κάνω μια περιμετρική να δούμε αν υπάρχει κάτι στο χώρο. Τα παιδιά έχουν πιάσει 4 γωνίες, να το πω έτσι, του φάρου, ώστε να έχουμε μια οπτική επαφή με όλο το χώρο και να δούμε αν μπορεί να έχει κάποια δραστηριότητα. Οπότε όλοι έχουμε αναλάβει και ένα μέρος σαν φύλαξη, να το πω έτσι, για να παρατηρούμε οτιδήποτε μπορεί να συμβεί κατά τη διάρκεια της ώρας που είμαστε εδώ. Εδώ, όπως μας είπε και ο Νίκος, ήταν αρχαίος ναός του Απόλλωνα. Δεν ξέρω αν τα σκαλοπάτια αυτά, τώρα που δεν οδηγούν πουθενά, ήταν από το ναό και χτίστηκε μετά ο φάρος, αλλά φαίνονται κάποια ευρήματα ότι αφορούν κάποιο ναό παλιότερης εποχής.